Από ό,τι φαίνεται εδώ πέρα τα γλέντια έχουν ανάψει, όπως βλέπετε, και από ό,τι φαίνεται το πάρτι τους θα τελειώσει με τρελό μεθύσι, γιατί θεωρείται ότι όχι θεωρείται, είναι καλό το να μεθύσεις στο Πουρίμ. Αυτό. Τώρα φαίνεται πολύ περίεργο που δεν έχει γυναίκες εδώ πέρα, αλλά οι γυναίκες όμως είναι από μέσα και κάθονται υπομονετικά, τρώνε πατατάκια και γαριδάκια, και αυτοί εδώ πέρα χορεύουνε και πίνουνε. Αυτό. Πεθαίνω για αυτό το καπέλο. Είναι, εντάξει, το πολύχρωμο έχει πολύ πλάκα, πραγματικά. Κάτσε να κάνει ένα γύρο τώρα. Καταπληκτικό, το έχω ζηλέψει αυτό το καπέλο. Λοιπόν, αυτά. Λοιπόν, και το πάρτι συνεχίζεται. Σας χαιρετώ.